Αναδείξτε το γυναικείο αισθησιασμό σας και εντυπωσιάστε με αξεσουάρ που δίνουν διαφορετικό τόνο στην εμφάνισή σας. Η εταιρεία Kostibas Fashion, με 20ετή εμπειρία στον χώρο της μόδας, μας εντυπωσιάζει και σήμερα. Τα κοσμήματα της Kostibas Fashion χαρακτηρίζονται από το ξεχωριστό design, την άριστη ποιότητα και κατασκευή και κινούνται στους ρυθμούς της μόδας. Τα προϊόντα της Kostibas, που εκτός από τα κοσμήματα διαθέτει και κάθε χρήσιμο αξεσουάρ για κάθε σας απόδραση, από την νυχτερινή έξοδο μέχρι τις χειμερινές σας αποδράσεις. Την εταιρεία Kostibas Fashion θα τη βρείτε σε έναν εκθεσιακό χώρο 1000 τετραγωνικών μέτρων στη Μοναστηρίου 124 στη Θεσσαλονίκη. Πληροφορίες στο τηλέφωνο 2310 55 21 70.